Γεια σας σε όλοι σας. Σήμερα θα μιλήσουμε με τον Νικολαός Κούλη. Γεια σου Νίκο. Γεια σου Νταβίτ, τι κάνεις? Καλά, εσύ? Καλά είμαι, εδώ είμαι στο Παρίσι. Ασχολούμαι εκτός από την εργασία μου όσο χρόνο έχω με αυτό το πολύ ενδιαφέρον φαινόμενο των άτιων, άγνωστης ταυτότητας υπτάμενα αντικείμενα. Και τώρα και μερικά χρόνια μεταφράζω βιβλία του Marshall Vian Summers, ο οποίος μας μιλάει για μια ευρύτερη κοινότητα νοήμονης ζωής. Και περί αυτού του θέματος θα ήθελα να μιλήσω σήμερα. Και αν ζούμε σε μια ευρύτερη κοινότητα νοήμονης ζωής, τι σημαίνει αυτό για μας, τους ανθρώπους της γης? Και τι μπορούμε εμείς να ξέρουμε με όσα έχουμε εδώ πέρα σήμερα περί αυτού του θέματος? Λοιπόν, πρώτον θα ήθελα να σας δώσω τον ορισμό της ευρύτερης κοινότητας. Τι είναι μια κοινότητα νοήμονης ζωής? Ας πούμε πως εμείς οι άνθρωποι της γης, όλοι οι φυλοί της γης, όλοι οι λαοί της γης, αποτελούμε μια κοινότητα. Και εφόσον είμαστε νοήμονα όντα, αποτελούμε μια κοινότητα νοήμονης ζωής. Πάμε ένα βήμα παραπέρα στον ορισμό ευρύτερη κοινότητα νοήμονης ζωής. Δηλαδή εκεί όπου μέλη διαφορετικών φυλών νοήμονης ζωής συναλλάσσονται. Και τώρα έχουμε ήδη εδώ στη γη αποδείξεις ότι υπήρχαν άλλου είδους άνθρωποι στον πλανήτη μας. Ο αρχαιολόγος Κλάους Ντόνα από την Αυστρία έχει κάνει έρευνες τώρα και πολλά χρόνια στο θέμα αυτό, διότι έχουμε ανακαλύψει κόκαλα και μέχρι και ολόκληρους σκελετούς από άλλα ανθρώπινα όντα. Όντα τα οποία είχαν τουλάχιστον 2,5 μέτρα, καμιά φορά πηγαίναν μέχρι 3 μέτρα και μέχρι και τεράστιους σκελετούς που πηγαίνουν μέχρι 9 μέτρα και 10 μέτρα. Τα βίντεο του Κλάους Ντόνα είναι διαθέσιμα στην ιστοσελίδα του Project Camelot και στην ιστοσελίδα του Consciousness Media Network. Δεν έχετε παρά να γράψετε τη λέξη Klaus και Donna και θα σας δώσει αποτελέσματα, δύο εξαιρετικά βίντεο όπου περιγράφει ακριβώς πού βρίσκονται αυτά τα οστά και αυτή η σκελετή σε μουσεία. Ένα από αυτά τα μουσεία είναι στην Αυστρία, το άλλο είναι στο Περού, και μας μιλάει για αυτούς τους γίγαντες 2,5 μέτρα με κρανία που είναι διαφορετικά λιγάκι από τα δικά μας, άλλο σαγόνι, τα δόντια τους ήταν αλλιώς, δηλαδή δεν ήταν του ίδιου είδους άνθρωποι, αλλά ήταν άνθρωποι παρόλο. Οι μεν μέχρι 2,5 μέτρα θα μπορούσαμε να πούμε ήταν οι γίγαντες για μας. Σκεφτείτε πως στο παρελθόν οι άνθρωποι ήταν περίπου 1,5 μέτρο. Άμα έχεις κάποιον μπροστά σου που είναι 2,5 έως 3 μέτρα σου φαίνεται μεγάλος. Έτσι φτάνεις μέχρι τη μέση του περίπου. Η μυθολογία μιλάει για γίγαντες και μιλάει για τίτανους. Τώρα άμα βάλουμε αυτά τα τεράστια όντα που είχαν 7,5, 9 και 10 μέτρα ύψος, μπορούμε να σκεφτούμε πως η μένη μικρή έτσι σχετικώς 2,5 με 3 μέτρα ήταν γίγαντες για μας, και οι άλλοι που φτάνανε μέχρι και 9 και 10 μέτρα μπορούσαμε να τους ονομάσουμε και τίτανους. Λοιπόν, έτσι η ελληνική μυθολογία παίρνει ένα άλλο νόημα. Μπορεί να υπάρχουν πολύ πιο πολλά αληθινά στοιχεία από ό,τι νομίζουμε. Αυτό το θέμα αντιπροσωπεύεται και σε άλλες μυθολογίες, μέχρι και στη Γραφή. Απλώς εγώ δεν ξέρω ακριβώς τις λεπτομέρειες πώς λέγονται μέσα στη Γραφή. Τώρα θέλω να προχωρήσω ένα βήμα στο θέμα της ευρύτερης κοινότητας νοήμονης ζωής και μιλάω τώρα για όντα που προέρχονται από άλλους κόσμους, από άλλους πλανήτες, από περιβάλλοντα πέραν του ηλιακού συστήματός μας.
Αυτό το γνωρίζουμε εδώ στη Γη ακόμα μόνο ως το φαινόμενο των αγνώστης ταυτότητας υπτάμενα αντικείμενα ή η εξωγήινη. Και μέχρι και αυτό οι περισσότεροι δεν παραδέχονται πως αυτά τα υπτάμενα αντικείμενα είναι εξωγήινης προελεύσεως. Αλλά τέλος πάντων, αυτές οι επισκέψεις που έχουμε, αυτά τα οχήματα που περνάνε στους ουρανούς μας, άτομα που έχουν δει άλλα όντα νοήμωνα, άλλοι που τους έχουν απαγάγει και μέσω από θεραπεία ύπνωσης έχουν θυμηθεί τις συναλλαγές τους και επαφές τους με άλλα όντα εξωγήινης προέλευσης, θα έλεγα δεν μπορούμε πλέον να πούμε είναι επισκέψεις από εξωγήινους, γιατί γίνονται πολύ συχνά και γίνονται επαναλημμένα ξανά και ξανά. Θα έλεγα ένας σωστός ορισμός είναι μια εξωγήινη επέμβαση από διαφορετικές φυλές. Βρισκόμαστε εδώ δηλαδή στη Γη και είμαστε υποκείμενα σε εξωγήινη επέμβαση από διαφορετικές φυλές, περί των οποίων δεν ξέρουμε τίποτα και δεν ξέρουμε καθόλου άμα αυτές συνεργάζονται ανάμεσά τους ή όχι. Θα έλεγα μάλλον όχι, γιατί φαίνονται να ενεργούν ανεξαρτήτως οι μεν από τις δε. Λοιπόν, γι' αυτό θα έλεγα ευρύτερη κοινότητα νοήμονης ζωής. Υπάρχουν και άλλες φυλές νοήμονης ζωής στο σύμπαν. Εδώ στη Γη δεν υπάρχουν άλλες φυλές, οι τίτανοι και οι γίγαντες δεν τους βλέπουμε μάλλον να περπατάνε εδώ. Νομίζω το έχουμε διαπιστώσει αυτό με κάποια βεβαιότητα, τον ξέρουμε τον πλανήτη μας πλέον. Στο παρελθόν όμως υπήρξαν. Θα ήθελα να μιλήσω τώρα για τις επιπτώσεις αυτού του γεγονότος. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό για μας τους λαούς της Γης. Διότι από τη στιγμή που αρχίζουμε να το σκεφτόμαστε αυτό, και γι' αυτό κάνω αυτή την εκπομπή, για να ζητήσω τους ακροατές μας να το σκεφτούν αυτό το θέμα. Μας αναστατώνει τελείως όλα μας τα πλαίσια αντίληψης που έχουμε του κόσμου. Και αυτό μπορεί να προκαλέσει φόβο, μπορεί να προκαλέσει αβεβαιότητα, μπορεί να προκαλέσει μια σειρά από θεωρίες και απ' την άλλη συναισθήματα, τα οποία αυτή τη στιγμή προκαλούν πολύ μπέρδεμα για τους ανθρώπους. Και θα ήθελα λοιπόν να προσπαθήσω να δώσω μερικά στοιχεία από τι γίνεται εδώ στην κοινότητα, ας πούμε, ερευνητών των άτιων και στην επιστημονική κοινότητα. Πρώτον απ' όλα, η ύπαρξη άλλων φυλών νοήμονης ζωής σημαίνει πως εμείς οι άνθρωποι δεν είμαστε μόνοι μας στο σύμπαν. Δεν είμαστε μόνοι μας και απ' τη μία αυτό είναι θετικό, γιατί δεν έχουμε πλέον να κουβαλάμε, ας πούμε, όλη την ύπαρξη στην πλάτη μας. Υπάρχουν και άλλοι που είναι νοήμονοι και απ' την άλλη πρέπει να σκεφτούμε καλά ποια είναι η θέση μας. Διότι τι σχέσεις εμείς θα έχουμε με αυτά τα άλλα νοήμενα όντα. Αυτοί ήδη βρίσκονται εδώ με υψηλής τεχνολογίας οχήματα, από ό,τι φαίνεται, μπορούν να μας παρακολουθήσουν. Εμείς όμως δεν ξέρουμε τίποτα περί αυτούς. Είμαστε κάπως ευάλωτοι, θα έλεγα μέχρι τρωτοί. Γιατί καθόμαστε εδώ πέρα, μας παρακολουθούν, μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν με εμάς και εμείς δεν ξέρουμε καν ότι υπάρχουν αυτοί. Γι' αυτό μπορεί να προκαλέσει φόβο σε πολλούς ανθρώπους. Λοιπόν, επανέρχομαι τώρα στο θέμα της, ας πούμε, απόδειξης ότι αυτό το φαινόμενο λαμβάνει χώρα. Γιατί ναι, ακριβώς η απόδειξη. Τι μπορείς να μας πεις, Νίκο? Λοιπόν, στην επιστημονική κοινότητα υπάρχουν διαφορετικοί επιστήμονες οι οποίοι έχουν αρχίσει και σκέφτονται και ερευνούν σοβαρά σε αυτό το θέμα, και υπάρχει ένα βιβλίο του Mark Kaufman το οποίο λέγεται First Contact,
Scientific breakthroughs in the hunt for life beyond Earth. Πρώτη επαφή, επιστημονικές ανακαλύψεις στην αναζήτηση ζωής πέραν της γης, ας πούμε, το μεταφράζω ελεύθερα εδώ. Και αυτός δουλεύει για το Washington Post. Αυτός μας λέει πως πολλοί γνωστοί και σοβαροί επιστήμονες που εργάζονται και στη NASA και στο Institute of Technology στο Massachusetts και στο Institute Carnegie της Washington, στα πανεπιστήμια του Princeton και του Cambridge, έχουν αποφασίσει να βάλουν μπροστά τις έρευνές τους, να μην επιτρέψουν την γελιοποίηση να τους σταματήσει και ψάχνουν σοβαρά για αποδείξεις. Υποστηρίζονται από τις καινούριες ανακαλύψεις που κάνουν οι αστρονόμοι τώρα, όπου βρίσκουμε ότι υπάρχουν πολύ περισσότεροι εξωπλανήτες, γήινοι εξωπλανήτες, που βρίσκονται σε μια καλή απόσταση από τους ήλιους τους και έχουν καλές πιθανότητες να έχουν ζωή. Υπάρχει πιθανότητα ζωής. Όλο και ανακαλύπτουμε καινούριους τέτοιους πλανήτες. Λοιπόν, μαθηματικώς η πιθανότητα γίνεται όλο και πιο σίγουρη. Κατά τον Στίβεν Χόκινγκ, ένας γνωστός αστροφυσικός από τη Βρυτανία, κατά τους δικούς του υπολογισμούς είναι μαθηματικά αδύνατον ότι δεν υπάρχει νοήμων ζωή κάπου αλλού, ότι δεν υπάρχει ζωή κάπου αλλού. Δηλαδή, άμα είναι αδύνατον να μην υπάρχει ζωή κάπου αλλού, άρα είναι σίγουρο ότι υπάρχει ζωή κάπου αλλού. Είναι μαθηματική λογική τώρα. Άμα το πλήν είναι αδύνατον, τότε το συν είναι σίγουρο. Αυτή η λογική. Η επιστημονική κοινότητα είναι διαιρεμένη βεβαίως. Οι μεν λένε όχι, οι άλλοι λένε ναι. Αλλά νομίζω πως οι επιστήμονες βρίσκονται και αυτοί ως κανονικοί άνθρωποι, κανονικά άτομα με μια κανονική ψυχολογία μπροστά στις ίδιες δυσκολίες που αντιμετωπίζουν πολλοί άνθρωποι που σκέφτονται περί αυτού του θέματος. Δηλαδή μας αναστατώνει τα πλαίσια μας, τα πλαίσια πάνω στα οποία έχουμε χτίσει την αντίληψή μας της πραγματικότητας. Έχουμε μια ανθρωποκεντρική αντίληψη της πραγματικότητας. Λιγάκι όπως στο Μεσαίωνα, ας πούμε, οι άνθρωποι πιστεύαν ότι ο ήλιος γυρίζει γύρω από τη γη, ότι εμείς είμαστε το κέντρο του ηλιακού συστήματος. Άμα το αλλάξουμε αυτό και το πάμε ένα βαθμό παραπέρα, εμείς πιστεύουμε ότι το σύμπαν γυρίζει γύρω από μας, γύρω από το δικό μας ηλιακό σύστημα, αλλά δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι έτσι και βεβαίως η απόδειξη βρίσκεται παντού ότι εμείς απλώς γυρίζουμε γύρω από το σύμπαν. Δηλαδή ο δικός μας ήλιος, του δικού μας ηλιακού συστήματος, γυρίζει γύρω από έναν κεντρικό ήλιο που βρίσκεται κάπου στο γαλαξία μας. Και εάν υπάρχει λοιπόν νοήμονη ζωή κάπου αλλού, ποιος λέει πως θα έχει τις ίδιες αξίες που έχουμε εμείς, την ίδια ηθική, τον ίδιο τρόπο σκέψεως? Χάνουμε όλα πάνω στα οποία βασιζόμαστε, αυτή την ανθρωποκεντρική αντίληψη που έχουμε του σύμπαντος. Ναι, δηλαδή εννοείς που είναι επικίνδυνο για μας άλλες ζωές που είναι σε άλλη πλανήτη? Κοίτα, οι άνθρωποι βρίσκονται εδώ στη γη. Άμα η άλλη μορφή ζωής βρίσκεται μόνο στο δικό της πλανήτη και δικό της κόσμο, εντάξει, δεν υπάρχει συναλλαγή. Αλλά από τη στιγμή που βλέπουμε όλες αυτές τις χιλιάδες και χιλιάδες χιλιάδες ανθρώπους που παρατηρούν τα άτια, άλλοι που λένε ότι τους απήγαγαν, σημαίνει πως υπάρχουν φυλές που έρχονται εδώ. Και από ό,τι φαίνεται είναι διαφορετικές φυλές. Έχουμε καταλογίσει κατά μερικούς τουλάχιστον 59 διαφορετικές φυλές. Αυτό είναι πολύ.
δεν ξέρουμε τι θέλουν, αλλά ξέρουμε ας πούμε πως μερικές από αυτές είναι ικανές να απαγάγουν κόσμο. Να του κάνουν πειράματα, γεννητικά πειράματα, πως φτιάχνουν υβρίδια. Και αυτά τα πράγματα βεβαίως αποτελούν κίνδυνο για μας. Δεν μπορούμε εμείς να επιτρέπουμε κάτι τέτοια πράγματα να λαμβάνουν χώρα στον πλανήτη μας, διότι εμείς εδώ έχουμε νόμους. Σε όλες τις χώρες του κόσμου είναι παράνομο να απαγάγεις κάποιον. Μπορεί για αυτούς τους εξωγήινους που μας βλέπουν και είναι ίσως νοητικά πιο αναπτυγμένες από μας, να μην τους νοιάζει να μας απαγάγουν, να μας βλέπουν σαν να είμαστε αγελάδες εμείς. Να κάνουν πράγματα με εμάς που κάνουμε εμείς με τα βόδια. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να τους δούμε ως να είναι το κακό, αλλά πρέπει να καταλάβουμε πως μπορεί να έχουν άλλες αξίες από ό,τι έχουμε εμείς. Και θα έλεγα αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα και πως πρέπει απλώς να τους αντιμετωπίσουμε, να αντιμετωπίσουμε όλο αυτό το φαινόμενο, όλο αυτό το θέμα με αντικειμενικότητα, νυφάλια, να παρακολουθήσουμε ακριβώς τι γίνεται. Γιατί αυτοί δεν ζητάνε από μας να τους δώσουμε άδεια να μπουν στο ηλιακό μας σύστημα και στο πλανήτη μας. Απλώς μπαίνουν. Είναι σαν να έρχομαι εγώ στο σπίτι σου, να μην χτυπάω την πόρτα, να μπαίνω απλώς μέσα και να αρχίζω να κάνω πράγματα μέσα στο σπίτι σου. Δεν μπορούμε εμείς να το επιτρέψουμε αυτό έτσι. Και όσο δεν ενώσουμε τα μέσα μας εμείς ως παγκόσμια κοινότητα της γης, αποκλείεται να καταλάβουμε το τι γίνεται, πού έρχονται εξωγήινοι, τι κάνουν και δεν έχουμε καμία δύναμη να τους σταματήσουμε. Αφού έρχονται πάνω από εγκαταστάσεις πυρηνικών όπλων, τις εξουδετερώνουν όλα τα ηλεκτρονικά, κάθονται εκεί επί 2 λεπτά και μετά φεύγουν. Δηλαδή δεν έχουμε εμείς ούτε τα καλύτερά μας όπλα, με τις ψηλότερες τεχνολογίες όπλα μας, δεν μπορούμε εμείς να τους σταματήσουμε. Μας έχουν, ας πούμε, σαν να είμαστε σε παράλυση μπροστά σε αυτούς. Και νομίζω είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους οι στρατιωτικοί και οι κυβερνήσεις δεν είναι τίποτα περί του θέματος, γιατί απλώς δεν έχουν μέσα να τους σταματήσουν. Και φοβούνται πως άμα ανακοινώσουν ένα τέτοιο γεγονός θα υπάρξει πανικός. Και θα φανούν αυτοί ως αδύναμοι. Λοιπόν, αυτό που προτείνω εγώ είναι να υπάρξει μια μεγαλύτερη συνειδητοποίηση μέσα από την επικοινωνία ανάμεσα άτομα. Δηλαδή ο ένας να το συζητάει το θέμα με τον άλλον, να δούμε τι ξέρουμε στα σοβαρά, τι συγκεκριμένα γεγονότα έχουμε καταγράψει και χρησιμοποιώντας την κοινή λογική, ποια συμπεράσματα μπορούμε να βγάλουμε περί του θέματος. Σιγά σιγά, από άτομο σε άτομο, από ομάδα ερευνητών άτιων σε ομάδα ερευνητών άτιων, μπορούμε να ενώσουμε τις γνώσεις μας και να καταλογίσουμε όλα όσα γνωρίζουμε για κάποια μέρα αργότερα, ελπίζω στο προσωρινό μέλλον, στο προσεχώς, να μπορέσουμε να καταλάβουμε, να έχουμε μια εικόνα πιο ολόκληρη περί του τι γίνεται σε αυτόν τον πλανήτη μας και του τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για να μην βρισκόμαστε τελείως σε θέση έρμεου μπροστά σε αυτά. Γιατί μέχρι τώρα σε όλες τις συναντήσεις και όλες τις επαφές που έχουν γίνει με εξωγήινους είμαστε εμείς πάντοτε σαν έρμεα. Μπορούν να μας κάνουν ό,τι θέλουν. Και μετά υπάρχουν άλλοι που θέλουν να τους δουν ως θεούς. Ήδη υπάρχουν πολλοί οι οποίοι τους λατρεύουν κιόλας, γιατί νομίζουν επειδή έχουν πιο πολλή τεχνολογία, άρα θα είναι πνευματικά πιο εξελιγμένοι από μας. Μα αυτό όμως δεν είναι μια καλή λογική. Το να είναι κανείς έξυπνος,
να είναι νοητικά αναπτυγμένος και να έχει τεχνολογία δεν σημαίνει ότι είναι πνευματικά αναπτυγμένος. Αυτά είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Και οι άνθρωποι τα ανακατεύουν. Όπως κάνουν και με το άλλο θέμα που λένε εφόσον δεν μας επιτέθηκαν με όπλα, το οποίο βεβαίως θα μπορούσαν να κάνουν κατά αυτούς και θα κερδίζαν οποιαδήποτε μάχη βεβαίως, γιατί έχουν πολύ πιο αναπτυγμένη τεχνολογία. Άρα αυτή η εξωγήινη είναι ειρηνική. Αυτό το συμπέρασμα το βρίσκω πρόημο. Είναι πρόληψη των ανθρώπων, που θα έλεγα μέχρι είναι και δυσιδαιμονία τους. Γιατί το πιστεύετε αυτό? Υπάρχουν και άλλοι τρόποι ο ένας να προσπαθήσει να κυριαρχήσει τον άλλον παρά με την απευθείας βία. Και εδώ μιλάω περί της δύναμης της πυθούς. Ένα παιχνίδι που παίζουμε όλοι μας και που γίνεται μέσα σε κάθε οικογένεια. Όταν η μητέρα προσπαθεί να πείσει το παιδί να κάνει τη δουλειά του και του λέει θα σου δώσω μπισκότα άμα κάνεις τη δουλειά σου και διαβάσεις για το σχολείο σήμερα το βράδυ. Είναι απλά πράγματα, ένα απλό παράδειγμα και λειτουργεί συχνά πολύ πιο αποτελεσματικά από απλώς να αρχίσει να χτυπάει το παιδί για να το εκβιάσει να κάνει το μάθημά του. Λοιπόν, πρέπει να καταλάβουμε πως στο νοήμονο περιβάλλον, σε αυτό το καινούριο περιβάλλον που ερχόμαστε, όπου υπάρχει μια αναμέτρηση στο επίπεδο του νοητικού περιβάλλοντος, το νοητικό πεδίο, τα πράγματα λειτουργούν κάπως διαφορετικά από ότι την αναμέτρηση στο υλικό και σωματικό περιβάλλον. Πρέπει να αλλάξουμε την αντίληψή μας του τι σημαίνει κυριαρχία, τι σημαίνει βία. Εμείς νομίζουμε άμα έχουμε ένα πρόβλημα με κάποιον θα πάω να τον βομβαρδίσω με πυρηνικά όπλα και τέλειωσε το παιχνίδι, νίκησα. Όμως, άμα ρίξουμε τις πυρηνικές βόμβες καταστρέφουμε τους σπόρους. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτό δεν είναι έξυπνο. Μπορεί οι εξωγήινοι να το έχουν πάρει χαμπάρι αυτό, πιθανόν να έχουν καταστρέψει ήδη τους κόσμους τους και να μην θέλουν να χρησιμοποιήσουν τέτοια μέσα για να κατακτήσουν ένα χώρο, έναν πλανήτη, έναν κόσμο. Μπορεί να χρησιμοποιούν πιο λεπτά μέσα. Τη δύναμη της πυθούς. Ναι, δηλαδή. Η δύναμη της πυθούς. Και αυτό υπάρχουν και τεχνολογικά μέσα να επηρεάσει κανείς τους νόες άλλων ανθρώπων. Έχουν γίνει πειράματα όπως έχουν ήδη χτιστεί και εγκαταστάσεις όπως το HARP στην Αλάσκα. HARP. Δεν ξέρω αν το έχεις ακούσει το HARP. Ναι, βέβαια. Και πράγματα όπως το Project Blue Book και πολλά άλλα που βασικά μας λένε πως ήδη εμείς οι γήινοι έχουμε τα τεχνολογικά μέσα να επηρεάσουμε την νόηση των ανθρώπων εκ αποστάσεως. Και άμα εμείς έχουμε αυτή την τεχνολογία, δεν σας φαίνεται αρκετά λογικό να την έχουν και άλλες φυλές? Φυλές που έχουν πολύ πιο προχωρημένη τεχνολογία από εμάς. Λοιπόν, όταν μιλάνε μερικοί ερευνητές άτιον ότι υπάρχουν βάσεις υπόγειες και υποθαλάσσιες, υπάρχει και η πιθανότητα να έχουν εγκαταστήσει εκεί μηχανήματα που έχουν την ικανότητα να επηρεάσουν μια περιοχή, μια πόλη, αυτό με λεπτόν τρόπο, ώστε να βγάλουν κάποιο συγκεκριμένο αποτέλεσμα ανάλογα με την ατζέντα τους. Εμείς δεν ξέρουμε ποια είναι η ατζέντα τους. Γιατί έρχονται εδώ και επεμβαίνουν επαναλημμένα? Δεν έρχονται μια φορά, έρχονται ξανά και ξανά και ξανά. Αλλά άρα δεν έρχονται μόνο για τουρισμό, για να μας παρακολουθήσουν και να φύγουν. Κάνουν και πράγματα με εμάς. Εγώ βρίσκω είναι θέμα εξουσίας. Δηλαδή εδώ ποιος κυριαρχεί, ο άνθρωπος ή κυριαρχούν άλλες φυλές? Πρέπει να είμαστε λιγάκι, ας πούμε,
με τη φύση μας, να κοιτάξουμε πώς η φύση αντιδρά, δηλαδή τον χώρο μας πρέπει να τον προστατέψουμε, να μην τους δούμε ως εχθρούς απαραίτητος, αλλά να τους δείξουμε πως εμείς ξέρουμε να κρατήσουμε και να προστατέψουμε το σπίτι μας. Και νομίζω θα μας σεβαστούν κιόλας άμα το αποδείξουμε αυτό. Λοιπόν, για να κλείσουμε, θα ήθελα να μιλήσω για τον τρόπο με τον οποίο θα μπορούσαμε να καταφέρουμε και να βοηθήσουμε να γίνει αυτή η συνειδητοποίηση σε μαζικό επίπεδο στην ανθρώπινη φυλή εδώ της γης. Και αυτό λέγεται η θεωρία του εκατοστού πυθίκου από τον Λίαλ Βότσον, ένας επιστήμονας ο οποίος μελετούσε πυθίκους στη Ιαπωνία, οι οποίοι μάθανε να πλένουν τις γλυκοπατάτες τους μέσα στο νερό της θάλασσας και κάποια μέρα μια πυθική να άρχισε να χρησιμοποιεί το δεύτερο της χέρι για να βγάζει την άμμο από την πατάτα καθώς την έπλαινε μέσα στο νερό και να την τρώει, την πατάτα. Μέσα σε λίγα χρόνια παρατηρήσαν ότι όλη η ομάδα των πυθίκων στην οποία άνοικε αυτή η θηλυκή πυθική που την ονομάζαν ήμο, είχε μάθει αυτό το κόλπο, δηλαδή όχι μόνο να βάζει την πατάτα με ένα χέρι μέσα στο νερό και να την κουνάει δεξιά και αριστερά, αλλά να μεταχειρίζεται το άλλο της το χέρι για να βγάλει την άμμο. Παρατηρήσαν πως μέσα σε μερικά χρόνια υπήρχαν και άλλες ομάδες πυθίκους σε άλλα νησιά που το είχαν μάθει αυτό, δηλαδή σαν να είχε φτάσει ένας κρίσιμος αριθμός πυθίκων που το έμαθε αυτό και μετά αυτή η γνώση μετακινήθηκε στους νόες άλλων πυθίκων, σαν ένα είδος πρωτόγονης τηλεπάθειας. Και πως αυτό το γεγονός το έχουν ξαναπαρατηρήσει οι επιστήμονες. Όλες αυτές τις πληροφορίες μπορείτε να τις βρείτε στη Wikipedia. Λίαλ Βότσον, η θεωρία του εκατοστού πυθίκου. Και νομίζω πως όταν φτάσουμε έναν κρίσιμο αριθμό ανθρώπων που έχουν συνείδηση αυτού του φαινομένου των άτιων και της εξωγήινης παρουσίας και επέμβασης, ξαφνικά θα το συνειδητοποιήσουν και πάρα πολλοί άλλοι. Εκατομμύρια και εκατομμύρια άλλοι. Και δεν πιστεύω πως μπορούμε να βασιστούμε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, σε κυβερνήσεις, στους στρατιωτικούς. Γιατί νομίζω πως αυτοί απλώς φοβούνται. Και όσο φοβούνται, απλώς δεν μας ενημερώνουν. Τελεία. Νίκος Κούλης, σε ευχαριστώ πολύ που μίλησες στο Radio Libre Expression. Και εγώ σε ευχαριστώ, Νταβίτ, και ελπίζω να μπορέσουμε να τα ξαναπούμε συντόμως. Βέβαια. Γεια σου, Νίκο. Γεια σου, γεια σου. Γεια σου.